Δώσε Παυλάρα, δώσε! Δώσε! Μπράβο αγόρι μου, δώσε! Αετό μου! Δώσε λεφάτι μου, δώσε! Δίχως αύριο, πάντα το κάνει! Μπράβο αγόρι μου! Έτσι! Ρόδα! Πάμε τώρα, δώσε! Έτσι! Αυτός ήταν! Αυτός ήταν! Χαϊβανάκο! Χαϊβανάκο! Τι καλά παιδιά είστε εσείς ρε. Τι καλά παιδιά είστε εσείς ρε. Αυτός τι ήταν, ο Κυριάκος με... Ο Μπορίς. Ναι ρε, μαζί με τον φωτογράφο. Πούντι. Τους έβγαλα εκεί σε μια νεβασιά και... Λέω άντε πάμε όλοι μαζί. Λέει πάμε γρήγορα να μας φτάσουν οι άλλοι. Τι κάνεις εκεί ρε. Ο Θόδωρος είναι αυτός. Θόδωρε! Θα γίνει πουτάλας τώρα. Ρε παιδιά, φωτιά πήρα. Στάζει το κολάρο μου. Σάβα. Λες να τρίψω πουθενά, πώς τα χέρια σου. Δεν ξέρω. Άμα δεις έναν παγόνι από την Αλεξανδρούπολη, πες τον ότι γαμιέται. Τέο! Άστο. Ποιος? Τι μοντέλο είναι αυτό? Τι μοντέλο είναι? Αχα. Δεν πετάω. Είναι 24, γι' αυτό το πήρα. Το 23 το δικό μου δεν μ' αρέσει. Τι κλασμένο, μια χαρά είναι το εργαλείο, ρε. Το εργαλείο? Μια χαρά είναι. Είναι σκληρούτσικο.
Θόδωρε, άστον άρε. Να βγει μόνος του. Σάβα, σταμάτησε. Αυτό το κολάρο δεν πρέπει να είναι δικό του. Εντάξει, ναι, το είπαμε αυτό. Α, ναι. Ναι, θυμάσαι που είχε τα πορτοκαλί και παρόλο το σετ 100 ευρώ και βάλαμε ένα άλλο. Αυτό τώρα εγώ με τρύπα. Ναι. Εδώ. Ωραία. Ωραία. Και τι κάνουμε. Τώρα τίποτα, όταν πιέζεται πολύ. Α, εντάξει, θα το πιέσω normal. Τι γκάζια ρίχνουμε ρε μαλάκα. Τι γκάζια ρίχνουμε. Με πέρασε εδώ πάνω. Τρίτη και τέρμα. Πρέπει να βρούμε τον κωδικό. Έχει γαμηθεί από το πρωί. Δεν είναι με αποτύπωμα. Εγώ σας γάμισα χθες, να ξέρετε. Έλα η Σάβρα. Κυριάκος! Δεν πειράζει. Πού είναι οι άλλοι? Ναι. Δεν πειράζει, κάνει εξτριμόν, το χάρηκα. Ωραία. Ρε πούστη μου. Δεν ήθελα να το κάνω. Η μαμά μου με είπε να μην. Άστο Σάβα. Άστο Τέο, άστο Τέο. Άστο να δω πως πάει αυτό. Γιατί? Ποιος θα ανέβει? Ανεβούμε διπλός θα δω ρε. Αυτό δεν θα τον ανεβάσει. Κοίταξε πώς είναι, πέφτασε. Μίτσα. Έχεις κάλα, πίνξι, μήπως. Άρκες, τραβάς. Το αγροτικό έχει φτιάξει. Άντε, να τα κάνουμε μια αγκαλιά. Φέρεις με Τιμούρ εδώ λίγο Βάλει μια αδερφέ. φωτογραφία. Να τα κάνουμε μια αγκαλιά. Τι να βάλεις. Μου λείψανε. Το αυτό Ωραίο. είναι στο κοινό. Σάβα, έλα σε δώσω ένα φιλί, ρε φίλε. Κυριάκο! Καλά, 3 η ώρα δεν είπες η κίνηση. Καλά ρε μουνάκι. Σε ψάχναμε κάτω βρε. 2,5 έφυγα. Όπου? Ναι, 3 είπες όμως, η ώρα θα είναι κίνηση. Εμείς ήρθαμε από την πρώτη γύρα και λέμε 3 η ώρα ήμασταν ακριβώς στον εφοδιασμό. Όχι ρε, όχι. Όχι τόσο τυράνια ρε μαλάκα, μην τον τυραννάς τόσο. Δεν ανεβαίνει έτσι. Δεν ανεβαίνει έτσι, μαλάκα. Πάνε αριστερά και μετά δεξιά. Δεξιά και μετά αριστερά, συγγνώμη. ή έτσι, καλά το κάνεις. Και από εδώ ναι, πάνε έτσι. Πες εκεί, όχι. Και από εδώ Πιο καλά πετάγει. Το πετάξει πάνω, το πετάξει. Εντάξει.